Συχνά λοιπόν αυτό που ακούω είναι ωραία, ναι εντάξει το βρήκαμε, έχω τραύμα και τώρα τι κάνουμε και πώς θα γίνει. Και βρήκαμε ότι αυτό είναι το σύμπτωμά μου και οφείλεται στα τραύματά μου. Ναι, αλλά εγώ θέλω να απαλλαγώ, τι μπορώ να κάνω τώρα. Μερικές φορές, παρόλο που είναι εύλογη έτσι, αυτή η επιθυμία κανείς να επουλώσει τα τραύματά του, είναι πολύ φυσικό κανείς να θέλει να πάψει να έχει συμπτώματα που τον παιδεύουν για πάρα πολλά χρόνια ίσως. Όμως αυτή η βιασύνη πολύ συχνά είναι πάλι ένας από προσανατολισμός από τον πόνο. Αυτό το βιαστικό ότι ναι ωραία εντάξει, όντως έχω τραύμα, ναι όντως με πόνεσε πάρα πολύ η απώλεια η οποία είχα βιώσει ή με πόνεσε πάρα πολύ ο εξευθελισμός τον οποίο βίωσα, τώρα τι κάνουμε. Υπάρχει μια βιασύνη στο να κουκουλώσει τελικά κανείς ξανά αυτό το βίωμα το οποίο ήταν αφόρητο. Και είναι κατανοητό, αλλά δεν είναι η λύση. Το βίωμα τότε, ας πούμε ένας εξευτελισμός, έτσι, ένα παιδί το οποίο γίνεται ρεζίλι στο σχολείο. Ένα μεγάλο μέρος του πόνου είναι γιατί ενώ υπέστη bullying, δεν υπήρχε μία παρεούλα να πάει να το στηρίξει, να τα βάλει με το παιδάκι το οποίο έκανε bullying, να το παρηγορήσει, να το υπερασπιστεί, να πάρει το μέρος του και να νιώσει αυτή τη στήριξη. Γι' αυτό λοιπόν και έχει παραμείνει έτσι σαν τραύμα. Τότε λοιπόν ένα παιδί που ήταν μόνο στην αυλή, βίωνε το bullying, δεν αισθανόταν να έχει τη στήριξη κανενός, αυτό που μπορούσε να κάνει ήταν να το θάψει, γιατί αν έδειχνε τον πόνο του θα τον διέλυε. Στο σήμερα όμως έχει νόημα κανείς από την ασφάλεια την οποία νιώθει στην ενήλικη ζωή του ή ακόμα και στο θεραπευτικό χώρο, στη σχέση τη θεραπευτική με τον θεραπευτή τη θεραπεύτρια, να μπορέσει να επανεξετάσει αυτό το γεγονός, να κάνει χώρο για το συναίσθημα, να δώσει χρόνο για το συναίσθημα, να εκφραστεί, να εκτονωθεί και να μείνει στο παρελθόν, να αρχιοθετηθεί. Να γίνει πια αυτός ο ξεκάθαρος διαχωρισμός ότι αυτό έγινε παλιά, σήμερα είμαι ασφαλής. Σήμερα μπορώ να συναναστρέφομαι με ανθρώπους χωρίς να κινδυνεύω να εξευτελιστώ. Οι άνθρωποι δεν κινούνται επιθετικά απέναντί μου. Δεν θέλουν να με γελιοποιήσουν. Είμαι ενήλικας. Μπορώ να διαλέξω ποιους θα συναναστραφώ. Μπορώ να διαλέξω ποια θα είναι η αντίδρασή μου. Μπορώ να με υπερασπιστώ. Αυτό λοιπόν γίνεται μέσα από την επεξεργασία του τραύματος.